Ναι, λοιπόν, είναι αλήθεια. Φτάσαμε στο γήπεδο της Μπορούσια, στο ναό. Μιλάμε ένα τεράστιο στάδιο, φορτικούντας 80.000 και 500 θέσεων. Κάπου εδώ μέσα είμαι και εγώ. Εδώ είμαι. Και σε λίγο θα μπω και στον αγωνιστικό χώρο. Περιμένετε να με δείτε. Καθίστε και απολαύστε το γήπεδο. Είμαστε τώρα μέσα στο ναό. Καιρός ήταν. Αυτό ήταν ένα όνειρο που πραγματοποίησε η κυβερνιά. Είμαι στο ναό μέσα, χωρητικούντας 80.000 και 500 θέσεων. Μια πόλη ολόκληρη εδώ μέσα και είμαι κι εγώ εδώ. Ναι, λοιπόν, είναι αλήθεια. Ήρθαμε στο γήπεδο της Μπορούσια. Ήρθαμε στο ναό. Εδώ που έχουν πέσει πολύ μεγάλες μάχες.
es los, der BVB spielt heute. Ich geh ins Stadion und treff dort meine Leute. Überall Fahnen, schwarz und gelb, das sind die Farben vom geilsten Club der Welt. Auf der Tribüne, da will keiner sitzen. Wir wollen den Sieg sehen und mit den Jungen schwitzen. Gleich kommt die Mannschaft, da geht es los. Die Lust auf Dortmund ist wieder riesengroß. Wir sind die Besten, der Sieg gehört uns. Wir sind alle Dortmunder Jungs. Dortmunder Jungs, Dortmunder Jungs, wir sind alle